Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η του Θεού Άννη, το δούλον του Θεού Ανδρέα. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η του Θεού Άννη, το δούλον του Θεού Ανδρέα. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Κύριε ο Θεός ημών, αντί τούτου καταλήψει άνθρωπος τον πατέραν αυτού και τη μητέρα και προσκονηθήσετε προς την γυναίκα αυτού και έσονται οι δύο εις αρκανία. Το μυστήριο τούτο μεγαλύτερο Κείμενε κατά τον καθαρισμό των Ιουδαίων, χωρούσε αναμετρητάς 2 ή 3. Λέγε αυτής ο Ιησούς, γεμίσατε τα σιδρία ύδατος και γέμισαν αυτά έως άνω. Και λέγε αυτή, Ανδρέα και Άννη, που συνδόξα στην Αθηνία Λύης, εν ελληνική ομονία διαείκε σώζει και συνδόξα να απέμπονται, συν το ανάρχος